όλες. Όποιος θέλει το κακό μας, το πορτοφόλι τους δικό μας. Σιγά. Μερσή μανέστρο. Αχ, μανούλα μου. Μωρέ, ίδρο στο μάτι μου απ' το χορό σήμερα, Οχ, βλέπω όλα τα καλά παιδιά είναι εδώ, Δεν μου λέτε, είστε πολλά παιδιά εδώ σήμερα? Είστε πάρα πολλά παιδιά. Και εγώ όπως έφτασα σήμερα στο νησί σας στη Σύρο με το πλοίο, με σταματάει ένας τροχονόμος και μου λέει «Πού πας από εδώ, κύριε Καραγκιόζη?» «Α», του λέω, «πάω να δώσω μία παράσταση εδώ πέρα στον Πολιτιστικό Σύλλογο της Βάρης». «Α», μου λέει ο τροχονόμος, «εδώ που ήρθες, όλα τα παιδάκια είναι πάρα πολύ έξυπνα, μου παλήθια». Ναι, όμως μου είπε ο τροχονόμος ότι όλα τα παιδάκια είναι καλά και όμορφα, μου παλήθια. Ναι, όμως μου είπε ο τροχονόμος ότι όλα τα παιδάκια έχουνε και πάρα πολύ δυνατή φωνή, μου παλήθια. Ναι, εγώ μόλις ήρθα όμως εδώ πέρα στη Βάρη δεν άκουσα μια δυνατή καλησπέρα. Ουάου, Παναγίτσα μου! Παναγίτσα μου και λέρωσα τον Πεπιλίνο. Σιγά ρε παιδιά, μια δυνατή καλησπέρα είπε, όχι να με ξεκουφάνετε. Έφυγε τα αυτάκι μου από τον μπουζουκοκέφαλο, πήρε την κατηφόρα και έφτασε εδώ ίσα με τον αστράγαλο. Πίβρωμα! Για κάτσε να πάω όμως τώρα γρήγορα μέσα, να φωνάξω και τα κολλητήρια μου να κάνουμε το μάθημά μας. Αλλά πριν φύγω θα σας χαιρετήσω και ευρωπαϊκά. Bye bye. Bye. Bye bye. Και ξανά bye. Όχ. Σκοτώθηκα. Απ' τα πολλά bye bye καράφλα πάει. Μανούλα μου. Όλος ο λόγος, όλο το ξυπόλυτο τάγμα, όλη η ξυπόλυτη μεναρχία προσχή. Τράβα παραπέρα ρε, τράβα παραπέρα. Κάνε πιο κύριε μου, πατάς στο ποδάρι. Σιωπή. Όταν μιλάει ο ξυλωματικός, οι στρακατιώτες σιωπούν. Έτοιμοι. Έτοιμοι. Εμπρός, Μάρς. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Σαρ, σορ, βαχτιριδί. Γεια σου μπαμπάκο Κατρουλή, σιωπή. 1, 2, 1, 1. Μεταβολή Μάρς. Μπράβο. 40 το βερίκοκο, ρίκο, και 40 το βερίκοκο, ρίκο. Και το κουκούτσι μίγδαλο, Παναγία μου, ο παράφωνος. Μίγδαλο και το κουκούτσι μίγδαλο. 40 το βερίκοκο και 60 το λεμόνι. Και το βρακί μου σχίστηκε και ο ποπός κρυώνει. Σταμάτα μωρέ. Άντρες, alt and yo. Μπράβο. Τι κάνεις παιδάκι μου? Δεν σταματάει το φρένο. Σταμάτα παιδάκι μου, δεν με παίρνει κατηφόρα σου λέω ρε παιδάκι μου. Σταμάτα μωρέ, θα με σκάσει σήμερα. Προσκλητήριο και αναφορά του Καραγκιοζέικου τάγματος. Κολλητήρης Καραγκιοζόπουλος, παρόν. Κοπρίτης Καραγκιοζόπουλος, βάρη βαρρών, Παναγία μου. Τι ήταν αυτό παιδάκι μου? Αλλογό μίγα το τσίπι σε εκείνονα. Πιτσικόγκος Καραγκιοζόπουλος. Πιτσικόγκος. Νανόν. Του κυρίου Βεϊθόμεν. Φέρτε μπισκότα για να τρώμε. Σιωπή. Δεν μιλάμε στη γραμμή. Λοιπόν, τώρα που αρχίσαμε το μάθημά μας, θέλω να κάνουμε λίγη γυμναστική, να δω τι σας μαθαίνω στο σχολείο, Λοιπόν, όλος ο λόγος προσοχή.
Προσοχή, ανάπαυση. Τι κάνουνε? Σηκωθείτε απάνω ρε τεμπέληδες. Σηκωθείτε απάνω ρε καρβέλιδες. Σιωπή. Όλος ο λόγος. Προσοχή. Προσοχή. Ανάπαυση. Κοίτα πως χτυψούνται σαν τα χταπόδια τα γρουσούζικα. Σηκωθείτε απάνω ρε, σηκωθείτε απάνω. Να αναπαυτούμε δεν είπες ρε μπαμπάκο? Βρέσεις, όταν λέμε προσοχή, καθόμαστε κλαρίνο. Κι εγώ να κάτσω μαντολίνο. Σταμάτα μωρέ που κοροϊδεύεις. Μαντολίνο. Λοιπόν, τώρα που είμαστε εδώ πέρα, θέλω να μου πεις μεγάλε τι παράσταση έχουμε απόψε. Ξεκίνα παιδί μου για να δώσεις και το καλό παράδειγμα στα αδέρφια σου. Αξιότιμοι κύριοι, αγαπητοί μικροί μας φίλοι, καλησπέρα σας, πέρα για πέρα. Σήμερα το Θέατρο Σκιών του Γιάννη Βαρθαλίτη θα σας παρουσιάσει ένα πανέμορφο έργο με τίτλο «Το μαγεμένο δέντρο και ο καλικάτζαρος». Μπράβο παιδάκι μου, μπράβο καμάρι μου. Ρε, τώρα που τα είπες όλα τέλεια, να δεις εγώ τι καλός πατέρας που είμαι ρε. Μετά την παράσταση θα πάμε να σου πάρω ένα καλαμπόκι ρε, να το ευχαριστηθείς. Θα το φάω μοναχός μου το καλαμπόκι, πατέρα. Εγώ θα φάω το καλαμπόκι, εσύ θα γλύψεις το κοτσάνι. Βρε, φεύγα από κι όλο με κοροϊδεύεις. Ο Κοπρίτης. Ο Κοπρίτης. Κουφός είναι ρε. Ο Κοπρίτης, τι είναι ρε πατέρα, δεν με βλέπεις? Σε βλέπω ρε παιδάκι μου, πες τι παράσταση έχουμε απόψε. Τι παράσταση έχουμε απόψε? Τι λέει ρε? Ρε εσύ, χαιρέτα τους ανθρώπους. Γεια σας ανθρώποι. Γεια σας ανθρωπίνες. Μουρλαθήκαμε στις πίνες. Γίνα από εδώ ρε. Κοροϊδεύεις. Πιτσικόγκο. Τι μπαμπάκο? Πες έξω στον κόσμο και στα παιδιά τι παράσταση έχουμε απόψε, καρδούλα μου. Τι να τους πω σηκωτάκι μου? Βρε μη με κοροϊδεύεις, θα σε βαρέσω. Τα ξέρεις? Εγώ με μικρουλάκι, το κακόμοιρο δεν ξέρω. Κλαίει μωρέ. Λοιπόν άκου, επειδή είσαι μικρός και δεν ξέρεις, θα σ' ανεβάσω εδώ στην πλάτη μου να πεις την παράσταση έχουμε, εντάξει? Εντάξει. Έλα πάνω πιτσικόγκο μου. Έλα πάνω παιδάκι μου, έλα πάνω. Λοιπόν, ό,τι σου λέω εγώ θα λες και εσύ, σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Λοιπόν, αξιότιμοι κύριοι. Αξιπόλητη σκύλη. Τι σκύλη ρε? Και μικρά μας παιδάκια Και μικρά μας παϊδάκια. όχι μπριζόλες. Απόψε έχουμε ωραία και καλή παράσταση. Απόψε, κάνε τσίτσα ρε. Απόψε, κάνε τσίτσα ρε σου λέω, θα γελάσουμε. Απόψε, κάνε τσίτσα ρε σου λέω ρε, θα γελάσουμε σήμερα, να πεθάνουμε στα γέλια απόψε. Μπαμπάκο. Τι είναι καρδούλα μου, τι έπαθες? Ο Κοπρίτης δεν είναι καλό παιδάκι. Γιατί? Μου λέει να κάνω τα τσίσα μου. Κοίτα μην κάνεις κανένα αστείο και γεμίσουμε υγρασία εδώ χάμω. Όχι μπαμπάκο μου, εγώ είμαι καλό παιδάκι, δεν κάνω τσίτσα. Μπράβο παιδάκι μου. Λέω όμως να κάνω τα κακά μου. Βρε κατέβα κάτω μωρέ που θα κάνεις τα κακά σου. Ακούσε εκεί πέρα. Δεν τρέπεσαι. Λοιπόν, τώρα να πάμε όλοι μαζί με ένα βήμα μέσα στην παράγκα. Με ένα βλήμα. Πάψε. Λοιπόν, όλος ο λόγος προσοχή. Εμπρός, Μάρς. 1, 2, 1, 2, 1, 2, Τι είναι αυτό καινούριο? Όλος ο λόγος εμπρός, Μάρς. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ρε εσείς θα με τρελάνετε σήμερα. Α, το βρήκα. Όλος ο λόγος προσοχή. Μην κουνηθεί κανείς, Μάρς. 1, 2, 1, 2, το βρήκαμε. 1, 2, 1. 1, 2, 1. Ωπ, σιγά ρε παιδάκι μου. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Καθίστε όλοι στο τραπέζι. Πλύντε τα χέρια σας. Εγώ να πλύνω τα ποδάρια μου. Πάψε. Θα πλύνεις τα ποδάρια σου. Παραγωγός τα χείλη,
Ποιον ευλέπω. Σας προσκυνώ και σας καλημερίζω. Εφέντη μου Ταχύρο, καημένο σας καλημερίζω. Σήκω επάνω, παιδί μου, Χαντζιαβάτη, σήκω επάνω. Τι γίνεται, πασά μου? Ας τα λέμε καλά, παιδί μου, Χαντζιαβάτη, και είμαι πολύ στεναχωρημένος. Γιατί Βεζίρι μου, τι έγινε? Χαντζιαβάτη, η πόλη μας βρίσκεται σε κίνδυνο. Γιατί βρίσκεται η πόλη μας σε κίνδυνο? Μη με ανησυχείτε και εμένα τώρα. Χαντζιαβάτη, το βλέπεις αυτό εδώ το δέντρο? Μα πώς και δεν το ξέρω αυτό το δέντρο? Όλη μου την παιδική ηλικία με το φίλο μου τον Καραγιώση εδώ πέρα τη φάγαμε να παίζουμε με τις φεντόνες. Λοιπόν, αυτά, Χαντζιαβάτη, για αυτή τη νύχτα να τα ξεχάσεις. Γιατί να τα ξεχάσω, Εφέντη μου, τι έγινε? Χαντζιαβάτη, αυτό το δέντρο κάθε 500 χρόνια... Κάθε πόσα? 500 χρόνια. Για μία νύχτα του χρόνου, Μάλιστα. είναι στοιχειωμένο. Μα τι λέτε τώρα μεγάλε μου Εφέντη? Είναι δυνατόν να πιστεύετε τώρα εσείς σε στοιχειωμένα δέντρα και τέτοια? Χαντζιαβάτη, αλήθεια σου λέω. Και αυτή η νύχτα είναι η νύχτα που το δέντρο θα είναι στοιχειωμένο? Βεβαίως. Κάθε 500 χρόνια, Χαντζιαβάτη, για μία νύχτα του χρόνου, σε αυτό το δέντρο εμφανίζεται ένας καλικάτζαρος και μεταμορφώνει τον κόσμο. Μα τι λέτε τώρα? Είναι δυνατόν να πιστεύουμε εμείς, μεγάλοι άνθρωποι, σε καλικάτζαρους και φαντάσματα? Χαντζιαβάτη, εγώ την αλήθεια σου λέω. Και τώρα εμένα με χρειάζεστε κάτι? Να πω την αλήθεια, σε χρειάζομαι, Χαντζιαβάτη. Θέλω να πας και να αντελαλήσεις και να πεις σε όλους τους μαχαλάδες, σε όλα τα τερσέκια της πόλεως, και να πεις ότι κανένας να μην περνάει μετά από τις 9 η ώρα το βράδυ κάτω από αυτό το δέντρο, γιατί υπάρχει ένας καλικάτζαρος και μεταμορφώνει τον κόσμο. Μάλιστα, να τρέξω να σας εξυπηρετήσω. Στο καλό να πας, Χατζιαβάτη. Και μετά για τον κόπο σου έλα από το σαράι να πληρωθείς. Μάλιστα. Και τώρα, προκαταβολικά, πάρε 5 λίρες. Μα σας παρακαλώ, είναι ντροπή να πάρω λίρες από εσάς έναν πασά. Μα σε παρακαλώ, Χατζιαβάτη, με προσβάλλεις. Μα δεν μπορώ τώρα, σας παρακαλώ, είναι ντροπή να πάρω χρήματα από εσάς. Καλά, παιδί μου, αφού δεν τα θες. Όχι στην τσέπη, δώστε τα σε μένα που θα τα προσέχω τα λεφτά. Μπράβο, Χατζιαβάτη. Σε χαιρετώ και σε περιμένω μετά στο σαράι να πληρωθείς. Στο καλό να πάτε, πασά μου. Στο καλό να πάτε, Φέντη μου. Ο Θεός να μου κόβει μέρες και να σας δίνει χρόνια. Σε υπερευχαριστώ. Πέτρα να μην βρεθεί να σκοντάψετε. Σε υπερευχαριστώ, παιδί μου. Σκοτώθηκα. Πω. Είναι δυνατόν να υπάρχουν καλικάτζαροι στις μέρες μας? Βρε παιδιά, εσείς πιστεύετε στους καλικάτζαρους? Πιστεύετε στους καλικάτζαρους? Ωραία. Ας αρχίσω τώρα να αντελαλώ και μετά να πάω στους απάνω μαχαλάδες. Έλα μου ντε όμως, που εδώ είναι η παράγκα αυτού του μούργου του Καραγιώση. Και όποτε λέει ότι ντελαλώ, λέει ότι το μυριολογώ. Για κάτσε να αρχίσω από εδώ πέρα. Ακούσατε. Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι. Μανούλα μου. Μπάπου να σου βγει μύτη να σου μπει στον αφαλό, ρε γρουσούζι, μπάπου να λυσάξεις. Κάλου στα δόντια κάτω από το σπίτι μου ήρθες να ψάλεις, μωρέ. Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Βρε που πάνε οι παπαγάλοι, ρε. Σέρβοι, Βούλγαροι, Ρουμάνοι, Έλληνες και Οθωμανοί. Κανένας να μην περνάει μετά από τις 9 η ώρα το βράδυ κάτω από το δέντρο γιατί είναι στοιχειωμένο. Ο Χατζατζάρης τρελάθηκε, παιδιά. Ακούσατε, μπέιδες. Τι λέει μπόιδες? Αγάδες. Τι λέει αυγουλάδες? Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι. Βρε που πάνε οι παπαγάλοι. Ρε γρουσούζι, να χαθείς από το χάμο. Βρε γιατί με βαράς βρε μες στη μέση του δρόμου, βρε. Κάνε μας τη χάρη από εδώ πέρα. Βρε γιατί με βαράς? Γιατί γκαρίζεις έξω από την παράγκα μου, ρε. Και θα μου ξυπνήσει και τα κολλητήρια και θα μου ζητάνε φαΐ. Βρε Καραγιώση μου, εγώ δεν γκαρίζω. Αν τι κάνεις? Ντε λαλώ. Και τι είσαι κόκορας και λαλάς, ρε καημένε? Βρε δε λαλώ. Ειδοποιώ τον κόσμο. Και γιατί τον ειδοποιείς τον κόσμο, ρε Χατζατζάρη? Καραγιώση μου,
Το βλέπεις αυτό εδώ το δέντρο? Το βλέπω, ρε Χατζατζάρη. Το γνωρίζεις αυτό το δέντρο? Πώς και δεν το γνωρίζω, ρε Χατζατζάρη, όλα μας στην παιδική ηλικία δεν τη φάγαμε εδώ πέρα κάτω από αυτό το δέντρο να πέσουμε. Βεβαίως. Αυτά λοιπόν για αυτή τη νύχτα να τα ξεχάσεις. Μουρλώσισαι, ρε. Γιατί να τα ξεχάσω, ρε. Καραγκιόζη μου, αυτό το δέντρο δεν είναι ένα συνηθισμένο δέντρο. Και τι δέντρο είναι, κολοβό? Τι κολοβό, βρε? Κάθε 500 χρόνια. Πόσα? Κάθε 500 χρόνια. Μάλιστα. Για μία νύχτα του χρόνου Ναι. είναι στοιχειωμένο. Τι είναι, Χατζατζάρη? Είναι στοιχειωμένο. Ο Χατζατζάρης τρελάθηκε, παιδιά. Έφυγε από εδώ, ρε. Τι με σπρώχνεις, βρε? Ρε, έφυγε από εδώ, ρε. Τι με σπρώχνεις, βρε? Ρε, Χατζατζάρη, είναι δυνατόν να πιστεύεις σε καλικάτζερους και φαντάσματα? Καραγκιόζη μου, εγώ στο λέω. Μην πας κάτω από αυτό το δέντρο, είναι στοιχειωμένο, βρε. Σταμάτα από εδώ πέρα, φύγε από εδώ πέρα, μωρέ. Που είναι στοιχειωμένο το δέντρο. Άκουσε εκεί πέρα. Ξέρετε τι θέλει να κάνει τώρα ο Χατζατζάρης, παιδιά, Ξέρετε τι θέλει να κάνει ο Χατζατζάρης τώρα, παιδιά? Ξέρει ότι εγώ εδώ και τόσα χρόνια, επειδή δεν βρίσκω δροσιά στην παράγκα μου, κάθομαι εδώ πέρα και ξαπλώνω και κοιμάμαι που έχει δροσιά κάτω από το δέντρο. Και θέλει τώρα να μου πάρει τη θέση ο Γρουσούζης. Α, όχι, κύριε Χατζατζάρη, θα μου πάρετε τη θέση εμένα. Θα πάω γρήγορα στην παράγκα μου και μόλις νυχτώσει θα πάω γρήγορα να ξαπλώσω να πάρω θέση εδώ πέρα. Ακούστε εκεί πέρα, θα μου πάρεις και τη θέση, Γρουσούζη. Μανούλα μου. Τι νύχτα είναι αυτή, μωρέ παιδάκι μου. Νύχτωσε κιόλας. Αχ, ωραία. Πω, μια δροσιά που έχει εδώ πέρα. Λοιπόν, να κάτσε να πάρω θέση εδώ πέρα. Αχ. Παρακαλώ, γειτόνι, είναι κανένας εδώ πέρα? Μπα, ο Χατζατζάρης θα είναι και θα έχει πάρει μια καραμούσα να κάνει τον καλικάτζαρο να αναφοδηθώ εγώ. Όχι, κύριε Χατζατζάρη, εγώ δεν φεύγω. Θα κάτσω εδώ πέρα. Αχ. Έλα εδώ, ρε, που σε είδα αλλά δεν σε βλέπω. Έλα εδώ, ρε, άμα είσαι άντρας. Έλα εδώ, ρε, Γρουσούζη. Μπα, θα φοβήθηκε ο Χατζατζάρης με την αντρία μου. Άρε, μανούλα μου, γεια σου, Καραγκιόζη, γεννέ. Για κάτσε να ξαπλώσω εδώ πέρα. Τι γίνεται, σεισμός γίνεται, τι πέφτουν κάτω? Πω, ένα κουνούπι! Τι κουνούπι είναι αυτό, μανούλα μου? Έλα πιο κοντά, Γρουσούζη. Τώρα θα σου πω εγώ. Τώρα θα σου πω εγώ. Πάρ' το, Γρουσούζη. Τι κουνούπι ήταν αυτό, μωρέ? Ρε παιδιά, τι κουνούπι έχετε εδώ πέρα στη Σύρο? Αυτό δεν ήταν κουνούπι. Αυτό ήταν κουνούπι με διασταύρωση ελέφαντα. Για κάτσε. Αχ. Μανούλα μου. Τώρα θα σου πω εγώ, Γρουσούζη, θα σου πω εγώ. Έλα πιο κοντά.
Λίγο πιο κοντά. Τώρα θα σου πω εγώ. Πάρ' τη γρουσούζη. Α, εκτός από γιγαντοκουνούπια, είναι και ενοχλητικά τα γρουσούζικα. Για κάτσε. Οπαλάκια. Μανούλα μου. Σαν κάποιος να με ξύπνησε μωρέ, αλλά δεν καταλάβα ποιος. Είναι κανένας εδώ πέρα, με ξύπνησε κανείς. Είναι Πώς πάω έτσι? Γιατί πηγαίνω έτσι ρε? Μανούλα μου, τι έπαθαν τα πόδια μου? Μανούλα μου. Ανάποδος έγινα ρε. Τι είναι αυτά? Κέρατα είναι αυτά. Όχ, μανούλα μου, τι έπαθα. Πού είναι το άλλο μου χέρι? Α, κατάλαβα. Μόνο το άλλο είναι πίσω να φρενάρω. Εχ, μανούλα μου. Όχ, ο Χατζατζάρης έρχεται. Παναγία μου, τι φωνές είναι αυτές βραδιάτικα? Για κάτσε να πάω να δω. Για κάτσε. Είναι και σκοτεινά τρομάρα μου, δεν βλέπω. Παναγίτσα μου, δαιμόνιο, Παναγίτσα μου. Φοβήθηκε ο Γρουσούσης, ρε. Έλα εδώ, ρε Χατζατζάρη, εγώ είμαι. Εσύ είσαι Τι κακά, ρε? Εδώ θα τα κάνεις, ρε. Ρε, εδώ πέρα θα τα κάνεις τα κακά σου. Φύγε πιο πέρα, ρε, σε κάμια τουαλέτα. Καραγκιόζη μου, εσύ είσαι. Α, Καραγκιόζη θέλεις να πεις. Καραγκιόζη μου, εσύ είσαι, ματάκια μου. Εγώ με ρε Χατζατζάρη. Πώς έγινες, βρε? Είδες ρε Χατζατζάρη πώς έγινα? Τα πόδια σου Είναι για να πηγαίνω και από τις δύο κατευθύνσεις. κέρατα είναι αυτά. Ναι, είναι για να φρενάρω στην κατηφόρα. Οπ. Και το χέρι σου τι έπαθε? Δεν έχω άλλο χέρι, μόνο ένα έχω πίσω και παίζει κομπολόι. Αλλά τώρα που το λέμε ρε Χατζατζάρη, εσύ τόση ώρα που είσαι κάτω από το δέντρο, γιατί δεν σε έχει πάρει ακόμα καλικάτσαρος? Καραγκιόζη μου, εμένα δεν με πιάνουν τα μάγια. Γιατί ρε? Εξαίρεση είσαι? Όχι βρε, τι εξαίρεση. Εμένα που με βλέπεις είμαι σαββατογεννημένος. Τι είσαι? Σαββατογεννημένος. Και επειδή είσαι σαββατογεννημένος δεν σε πιάνουν τα μάγια ρε Γρουσούζη? Όχι. Δεν σε πιάνουν τα μάγια? Όχι, δεν με πιάνουν τα μάγια. Αποκλείεται. Γιατί? Κι εγώ Σάββατο γεννήθηκα. Αποκλείεται. Άμα είχες γεννηθεί Σάββατο, δεν θα σε έπιαναν τα μάγια. Αχ, Παναγίτσα μου, τι έπαθα ο καημένος. Ο Σαββατογεννημένος. Αχ, Παναγίτσα μου, Καραγκιόζη μου, να πάμε γρήγορα στο δικό μου τον παπά, τον Παπανίκο, να μας ξορκίσει. Όχι, να πάμε στο δικό μου τον παπά, τον Παπαγιώργη. Όχι στο δικό μου. Στο δικό μου. Στο δικό μου. Στο δικό μου. Ναι, αλλά εγώ το είπα πρώτος. Ναι, αλλά εγώ το είπα δεύτερος. Άργησες, Γρουσούζη. Γίναμε καλά. Γίναμε καλά. Και τώρα τι κάνουμε? Δεν ξέρω. Πάντως εσύ τρέχα γρήγορα στο σπίτι σου, Γρουσούζη. Τρέχα γρήγορα στο σπίτι σου. Μανούλα μου, μανούλα μου. Γυναίκα, Τι είναι καλέ? κλείσε πόρτες παραθύρια. Πάρ' το κουτί με τα σπίρτα και φράκαρε την πόρτα.
Έφτασε εδώ πέρα στη Σύρο για να πάω στην αγαπημένη μου μπεμπέκα. Μανούλα μου, τι ακούω? Σαν ακούω κάποιες φωνές, ρε. Μπα, ο Μορφωνιός είναι, ρε. Γεια σας, κύριε Μορφο... Τι είναι αυτό? Πάπια έγινε ο Χρυσούσης, ρε. Τι κάνετε, κύριε Καραγκιόζη? Εγώ μια χαρά είμαι. Εσύ τι κάνεις, ρε Μορφωνιέ? Πέρασες κάτω από το δέντρο? Γιατί, κύριε Καραγκιόζη? Ναι, πέρασα κάτω από το δέντρο. Δεν άκουσες το χατζατζάρι που τελαλούσε? Μη μου πείτε ότι μεταμορφώθηκα. Για κοιτάξου λίγο καλά. Μαμά μου τι έπαθα? Πάπια έγινα. Μάλιστα. Πρώτη φορά βλέπω πάπια να κάνει σαγάιδαρος. Και τώρα τι θα κάνω? Δεν ξέρω, κύριε Μορφωνιέ. Πρέπει να πας γρήγορα μέσα στο σπίτι γιατί έχουν αρχίσει και σε βλέπουν οι γείτονες από τα μπαλκόνια. Σκύψε το κεφάλι να μην σε βλέπουνε. Έλα γρήγορα μέσα. Αχ, μαμά μου, και τι θα πει τώρα η μπεμπέκα? Σταμάτα μωρέ με την μπεμπέκα. Ακούσε εκεί πέρα. Βλέπουν καλά τα μάτια μου. Ο Σταύρος είναι, ρε. Βρε, καλώς το φίλο μου το Σταύρο. Γεια χαραντάν ρε Μόρτι. Γεια χαραντάν Καραγκιόζουα. Καλώς το Σταυρούα. Τι έγινε ρε Σταύρο? Τι έγινε ρε Καραγκιόζάκο? Ήρθα από εδώ πέρα από την Καλύβα. Μπας και τα πούμε ρε, έχουμε καιρό να τα πούμε ρε. Πώς να τα πω τώρα μαζί σου ρε Σταύρο? Πώς έγινες έτσι μωρέ? Τι εννοείς πώς έγινα έτσι ρε Καραγκιόζάκο? Κοιτάξου λίγο ρε να δεις πώς είσαι. Αμάν Αγία μου Ελπινίκη. Αμάν Αγία μου Γοργόνα, τι έπαθα ο καημένος. Τι είναι αυτό το πράγμα ρε? Ποιος με φόρεσε έτσι ρε? Πέρασες κάτω από το δέντρο ρε Σταύρο? Ναι, γεια. Δεν άκουσες το χατζατζάρι που τελαλούσε? Όχι ρε Καραγκιόζάκο. Νόμιζα ότι έλεγε βλακίες ρε, ότι σάλεψε ο χατζατζάρης. Έλα γρήγορα μέσα ρε. Έλα γρήγορα μέσα και θα βρούμε μια λύση. Σκύψε το κεφάλι. Σε βλέπουν και οι γείτονες. Ακούς εκεί πέρα. Wow. Μανούλα μου. Τι είναι τούτο? Ρε Ζαγάρ Βαρθαλίτη, τι σκηνή είναι αυτή ρε? Δεν χωράω ρε. Τώρα πώς να χορέψω? Εσείς με τα ανανούμενα. Ροβολάτε το να το φέρω μια σφιντήλα γυροβουλιά.
τούτο. Ο Καραγκιός είναι ρε. Καρκαγιός κατέβα από κάτω ρε. Κατέβα από την πλάτη μου, έχεις πάρει και την καραμούζα. Έχει πάρει και την καραμούζα και σφυράει ο κερατάς. Άσε με γρουσούς. Τι με σηκώνει ρε. Άσε με. Ωι Μανόλα, βοήθεια, βοήθεια. Τι έγινε καλέ, ποιος φωνάζει βοήθεια? Ο Μπάρμπας μου είναι αυτός. Μανούλα μου. Μπάρμπα μου, Ο Μπαρμπαγιώργος έγινε βόηδη στην κυριολεξία. Καραγκιός μη είπες βόηδη ρε, σου πάει καλύτερα από μοσχάρι ρε Μπάρμπα γι' αυτό. Καραγκιός, ψήλωσα ή εσύ ψήλωσες ή κόντινα εγώ ρε. Τώρα πού να σου εξηγώ ρε Μπάρμπα. Εσύ κόντινες ρε Μπάρμπα, εγώ κόντινα ρε. Κοιτάξου λίγο πώς είσαι. Ωι Μανόλα μου, τι έπαθω κερατάς, που τι έγινε ρε Καραγκιός. Μπανούλα μου, Μπάρμπα, έγινες ένα ωραίο βοηδάκι. Εδώ είσαι εδώ, έχεις και το ωραίο στο καμπανάκι. Μη με κοροϊδεύεις κερατά, θα σε αφαλοκόψω. Ναι, τώρα στην κατάσταση που είσαι θα με αφαλοκόψεις, Πήγαινε μέσα ρε γρήγορα, πήγαινε με μέσα ρε γρήγορα που με βλέπουν και οι γείτονες. Πάμε γρήγορα μέσα ρε, πάμε γρήγορα μέσα ρε Μπάρμπα. Πω Μανούλα μου. Τι θα κάνουμε τώρα. Τι θα κάνουμε τώρα. Έχει μεταμορφώσει τόσους φίλους μου ο Καλικάτζαρος. Τι θα κάνω τώρα. Άρε γρουσούζι Καλικάτζαρε, έτσι και σε πιάσω, θα δεις τι έχεις να πάθεις ρε. Μόνο να σε πιάσω στα χέρια μου ρε γρουσούζι, μόνο να σε πιάσω στα χέρια μου. Να τα μας. Νάτος και ο Καραγκιόζης Γάιδαρος. Καλά να πάθω. Καλά να πάθω που κάθομαι κάτω από το δέντρο. Να, ο Χατζατζάρης έρχεται ρε. Μπα. Ο Καραγκιόζης Γάιδαρος θα μουρλαθώ στα γέλια. Βρε καλώς τον κύριο Κατσίκη. Σταμάτα να με κοροϊδεύεις βρε. Γιατί εγώ τώρα είμαι πιο τυχερός από σένα. Γιατί? Εσύ Καραγκιόση μου είσαι ένας παλιογάιδαρος. Τι εννοείς? Είσαι ένας παλιογάιδαρος. Θα σε παίρνει ο μανάβης, θα σου φορτώνει 120-130 κιλά φρούτα και λαχανικά και θα σε βαράει. Ντε παλιογάιδαρε, κουβάλα το φορτίο μου. Ενώ εγώ, τι εσύ? Εγώ Καραγκιόση μου είμαι ένα ωραίο κατσικάκι. Μάλιστα. Θα είμαι στο ωραίο μου το λιβαδάκι. Μάλιστα. Θα τρώω το ωραίο μου χορταράκι. Μάλιστα. Και θα περνάω ζωή και κότα. Α, έτσι στα έπανε ρε. Έτσι μου τα έπανε. Χατζατζάρη, ξέχασα να σου πούν τις λεπτομέρειες. Γιατί? Ωραία. Πες ότι είσαι στο ωραίο σου το λιβαδάκι. Μάλιστα. Και βοσκάς το ωραίο σου χορταράκι. Μάλιστα. Έρχεται η περίοδος του Πάσχα. Η περίοδος του Πάσχα. Μάλιστα. Έρχεται εκείνη την ημέρα ο Τσοπάνης. Μάλιστα. Και σας μαζεύει όλους μαζί, εσένα και άλλα αρνιά και κατσίκια μέσα στο στάβλο. Μάλιστα. Μετά από τον Τσοπάνη έρχεται και ο Χασάπης. Και ύστερα. Και ύστερα σε πάει στο χασάπικο. Και ύστερα. Και ύστερα θα κονίσει το ωραίο του το μαχαίρι. Και ύστερα. Και ύστερα
Ζωή στα κατσικογαϊδουρομούλαρά σου. Βρε σήκω πάνω, θα με σφάξει. Όχι, θα σε χαϊδέψει, ρε. Αχ, Καραγκιόζη μου, σε παρακαλώ. Δεν θέλω να μαλώ κατσίκι, βρες μια λύση. Εγώ να τη βρω τη λύση, ρε Γρουσούζη. Έτσι όπως τα κάναμε όλοι μουσκεμα. Πώς να γίνουμε καλά, ρε. Καραγκιόζη μου, έχω μια ιδέα. Τι ιδέα, ρε. Η συγχωρεμένη γιαγιά μου. Η συχαμένη γιαγιά σου. Ποια συχαμένη, βρε. Η συγχωρεμένη. Ναι, αυτή η συναχωμένη. Έμπλεκε συνέχεια με καλικάτζαρους και φαντάσματα και ήξερε πολλά ξόρκια. Ήξερε ξόρκια. Βεβαίως. Και τώρα. Και κάθε Παρασκευή μας μάζευε εμένα κι άλλα 5-6 παιδάκια, κοριτσάκια και αγοράκια και μας μάθαινε μαγικά ξόρκια. Ωραία. Και είχε ένα, αχ κοίτα εδώ πως το έλεγε, είχε ένα που ήταν για να διώχνει τους καλικάτζαρους. Θα μας κάνει καλά όμως. Θα μας κάνει καλά πιστεύω. Άρε χατζατζάρι, έννοια σου κι αν δεν μας κάνει, το ξύλο που θα βάστα στο χρωστάω, ρε. Όχι βρε, δεν θα φάω ξύλο. Έλα τώρα, εμπιστέψουμε. Σε εμπιστεύομαι, ρε χατζατζάρι, μπορώ να κάνω κι αλλιώς την κατάσταση που είμαι. Να δεις πως το έλεγε. Θυμήσου το Γρουσούζι, θέλω να γίνω ξανά άνθρωπος. Να δεις πως το έλεγε. Χάρη σου κάνω που δεν σε δέρνω, Γρουσούζι. Σταμάτα. Χαραμέρι τζετζερέμ. Ο χατζατζάρης τρελάθηκε τελείως. Πώς το πες? Χαραμέρι τζετζερέμ. Χαραμέρι τζετζερέμ. Ντετζερέδες καραμέλες. Τι τζετζερέδες καραμέλες, βρε. Χαραμέρι τζετζερέμ. Ωραία. Αλλά για να πετύχει πρέπει να σκύψουμε τα κεφάλια. Να σκύψουμε τα κεφάλια. Ναι. Ωραία, να σκύψουμε το κεφάλι. Για σκύψτε να σε δω. Ωραία, το σκύβω το κεφάλι. Χαραμέρι τζετζερέμ. Χαραμέρι τζετζερέμ. Χαραμέρι τζετζερέμ. Σε είδα. Κι εγώ σε είδα. Καραγκιόζη μου, σε παρακαλώ, κατέβα στο κεφάλι να γίνουμε καλά. Καλά, ρε χατζατζάρι. Δεν σηκώνω το κεφάλι. Δεν το σηκώνω. Δεν το σηκώνω το κεφάλι. Δεν το σηκώνω. Σταμάτα, βρε, σταμάτα, με έπριξες. Σταμάτα. Με ζάλισες. Σταμάτα να γίνουμε καλά. Καλά, ρε χατζατζάρι, μην νευριάζεις. Όχου. Κατέβα στο κεφάλι. Το κατεβάζω. Χαραμέρι τζετζερέμ. Είσαι παντρεμένος? Βρε, γιατί έκανες, γιατί τον έδιωξες. Να μην ξέρω τι, άμα είναι παντρεμένος, ρε. Βρε, σταμάτα, βρε, κατέβα στο κεφάλι, μπας και γίνουμε καλά. Καλά, μωρέ. Χαραμέρι τζετζερέμ. Παιδιά έχεις? Βρε, γιατί τον διώχνεις, βρε. Ρε χατζατζάρι, να μην ξέρω. Καραγκιόζη μου, σε παρακαλώ. Δεν θέλω να αμαλώ κατσίκι. Σταμάτα, ρε χατζατζάρι, μην κλαις. Εντάξει, κατεβάζω το κεφάλι. Χαραμέρι τζετζερέμ. Έγινες καλά, ρε. Καραγκιόζη μου, έγινα καλά, πάω να φύγω. Ρε χατζατζάρι, περίμενε, ρε Γρουσούζι, πού πας, ρε. Χατζατζάρι. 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 Έφυγε και μ' άφησε εμένα μόνο μου. Τι θα κάνω τώρα, δεν θυμάμαι και το ξόρκι. Δεν μου λέτε, το θυμάστε εσείς το ξόρκι? Την επόμενη φορά θα κάνουμε στο γήπεδο του Ολυμπιακού παράσταση. Και τώρα κάτι μου έλεγε. Α, πρέπει να σκύψω το κεφάλι, Πώς θα το σκύψω το κεφάλι, έτσι? Πώς έτσι? Τι, όχι έτσι? Ούτε? Πώς έτσι? Α, ωραία, λοιπόν, ακούστε τι θα κάνουμε. Θα σκύψω εγώ το κεφάλι και μόλις μετρήσω μέχρι το 3 θα πείτε το ξόρκι, εντάξει? Δεν άκουσα τίποτα, εντάξει? Αυτό είναι, άμα λέω εγώ τι στο παδί. 1, 2, 3.
Πάρε με ρε. Τι να μην του μιλάω. Καλά, δεν ξαναμιλάω. 1, 2, 3. Πάρε με ρε Γρουσούζη. Τι με μυρίζει ο Γρουσούζης. Πάρε με ρε. Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνουμε. Θα πείτε το ξόρκι και μετά θα κάνετε πολύ ησυχία, εντάξει. Λοιπόν, σκύβω το κεφάλι. 1, 2, 3. Βγήκε. Βγήκε. Πολύ ησυχία, όλη ησυχία, όλη ησυχία. Όλη ησυχία, πολύ ησυχία. Πάρε με ρε! Γρουσούζη, μα δεν με παίρνει, τι να κάνω. Να μην μιλάω. Καλά, δεν ξαναμιλάω. 1, 2, 3. Ωχ, μανούλα μου. Πολύ με συμπαθεί ο Γρουσούζης. Με συμπαθεί πολύ, είδατε, με πέταξε και από το δέντρο. Όπου έκανα και ένα καρούμπαλο. Όπα, όχι, αυτό είναι η μύτη μου. Και τώρα, τι να κάνω. Α, να κάνω και τους υπόλοιπους φίλους μου καλά. Να τους φέρω. Για σταθείτε εδώ ρε παιδιά. Ποιος ήταν πρώτος. Ποιος ήταν πρώτος. Μπράβο, μπράβο. Θυμάστε. Λοιπόν, έλα από εδώ μορφωνιέ. Αχ, μαμά μου, κύριε Καραγκιόζη, θέλω να πάω στην μπεμπέκα. Σταμάτα μωρέ με την μπεμπέκα. Έλα εδώ γρήγορα. Έλα από εδώ γρήγορα. Ξέρεις τι θα λες, κύριε Μορφωνιέ. Όχι, δεν ξέρω. Για πείτε μία το ξόρκι. Καραμέλες του γάλακτος sweet. Τι καραμέλες του γάλακτος δεν γουσούσα, ρε. Άστο. Επειδή τα παιδιά το ξέρουν καλύτερα, θα το πούν τα παιδιά. Εντάξει, παιδιά. 1, 2, 3. Βιάζεσαι. Βιάζεσαι. 1, 2, 3. Κάν' το Καμίλα τώρα. Μαμά μου, βοήθεια, σκάλωσα. Σηκώ πάνω, ρε. Μαμά μου, βοήθεια, σκάλωσα. Έλα εδώ. Αχ, μαμά μου. Κύριε Καραγκιόζη, έγινα καλά. Καλά έγινες, Μορφωνιέ. Μαμά μου, να φύγω, μαμά μου, να φύγω. Κοίτα πώς πάει ο Γρουσούζαρος, ρε. Ποιος ήταν ο επόμενος? Ο Σταύρος. Για κάτσε να πάω γρήγορα. Σταύρακα! Έλα γρήγορα από εδώ, μωρέ. Αμάν Αγιά μου, Ελπινίκη. Αμάν Αγιά μου, Γοργόνα, ο Σταύρακας, ο μάγκας απ' τον Πειραιά έγινε γυναίκα. Πάψε ρε Μόρτι. Ξέρεις τι θα λες τώρα, Σταύρο? Τι θα λέω, ρε? Για πείτε μία το ξόρκι. Χαραμέρια, ντετζερέδες, σταμάτα ρε που το πασάλιψες το ξόρκι. Άστο, πάλι θα το πούν τα παιδιά. Σκύψε το κεφάλι, σκύψε το κεφάλι, σκύψε το κεφάλι. Λοιπόν, με το 3, 1, 2, 4. Μα 4 είπα. Σας την έφερα. Λοιπόν, 1, 2, 3. Κάνε τον Καμίλα και αυτό να τελειώνουμε.
Καραγιοζάκο έγινα καλά. Καλά έγινε, Σταύρο. Να φύγω, Παναγίτσα μου, να φύγω, Παναγίτσα μου. Στοιχειωμένη είναι η πόλη, Παναγίτσα μου. Ρε τον καημένο το Σταύρο, ρε. Ποιος ήταν ο επόμενος? Α, ο Μπαρμπαβόηδης. Για παίρνα από εδώ. Κάνε λίγο μου. Σταμάτα ρε, σταμάτα ρε. Έλα από εδώ, Μπάρμπα. Μπάρμπα, κάνε λίγο μου. Σταμάτα να με κουροϊδεύεις, ρε. Έλα, εγώ. Ξέρεις τι θα λες. Τι θα λέω, ρε. Πείτε μία το ξόρκι. Αυτοί κάνουνε και δεύτερες, κοίτα εδώ. Κατάλαβες τι θα πεις? Όχι. Τι όχι, ρε, βλάχο, σκύψε το κεφάλι να το πούν τα παιδιά. 1, 2, 3. Έλα κάτω, Καμίλα, αυτό το γρουσούσι τώρα στην τρίτη θα το πετύχουμε. Ωχ, μανούλα μου. Καραγκιός, πού είσαι, δεν σε βλέπω. Μπαρμπασίκο. Καραγκιός, πού είσαι, δεν σε βλέπω, ρε. Μπαρμπασίκο, με έχεις ξυπνώσει, Μπάρμπα. Καραγκιός, πού είσαι, δεν σε βλέπω, ρε. Σήκω, ρε, Μπάρμπα. Τι έγινε, Καραγκιός? Έγινα καλά, ρε. Έγινες καλά, Μπάρμπα μου. Τι με έκανε, ρε, ο γρουσούς ο Καλικάτζορος. Άμα τον πιάσω, θα τον εσκάσω κάτω να σκάσει σε καρπούς δελικατόμαρο. Καλά, πήγαινε τώρα εσύ στο χωριό και θα τα πούμε μετά για τον Καλικάτζαρο. Ακούς εκεί. Έμεινε κανένας? Όχι, Ωραία. Έλα να σε φέρουμε να σε κάνει καμήλο ο Καλικάτζαρος εσένα. Έλα να σε φέρουμε να σε κάνει αγελάδα εσένα ο Καλικάτζαρος. Να, ποιος έρχεται? Α, ο Χατζατζάρης έρχεται. Έλα εδώ, ρε. Έλα εδώ, ρε, που κρύφτηκες πίσω από το δέντρο, ρε, Γρουσούζη. Έλα εδώ, ρε, Γρουσούζη. Έλα εδώ. Καραγκιόζη μου, να πλησιάσω, δεν θα με βαρέσεις? Όχι, ρε, δεν βαράω. Να έρθω. Έλα, ρε, δεν θα γκώνω. Έλα κοντά. Να έρθω. Έλα. Βρε, ρε σούδιον, μούδιον, άπλασμα, κατάπλασμα. Διπλότυπο της κατεργαριάς της απατεωνιάς των Παρισίων, της Βουδαπέστης και της Βαρκελόνης, ρε. Γιατί μ' άφησες μόνο μου, ρε. Καραγκιόζη μου, συγγνώμη. Απ' το φόβο μου το έπαθα. Αμ, Χατζατζάρη μου, οι φίλοι στα δύσκολα φαίνονται. Καραγκιόζη μου, συγγνώμη. Δεν θα σε ξαναφήσω μόνος σου σε καμία δύσκολη θέση. Εντάξει, ρε, συγχωρείσαι. Και τώρα, Χατζατζάρη μου, μπερδεύτηκε η γλώσσα. Και τώρα, Χατζατζάρη μου, να χαιρετήσουμε μικρούς φίλους και κυρίες και μικρά μας παιδιά και να πούμε ότι η παράστασή μας έλαβε τέλος. Να ευχαριστήσουμε τον Πολιτιστικό Σύλλογο Βάρης που μας έδωσε την αίθουσα για να κάνουμε την παράσταση από τον καραγκιοσοπαίκτη Γιάννη Βαρθαλίτη, το βοηθό του Χάρη Βαρθαλίτη και τον αιώνιο Ξυπόλυτο Καραγκιόζη. Σας υπερευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας, γεια σας! Μανούλα μου!